Γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Πέπα το Γουρουνάκι. Ο Βήχας του Πέντρο. Τα παιδιά έχουν σχολείο. Η Πέπα και οι φίλοι της κάνουν μάθημα μουσικής. Η πόλη είχε ένα πόνι. Συγγνώμη, μαντάμ Γαζέλα. Πω, ο Πέντρο έχει βήχα. Μην ανησυχείς, θα πάρω το δόκτορα Καφέ Αρκούδο. Δόκτωρ Καφέ Αρκούδος εδώ. Γεια σας γιατρέ, εδώ μαντάμ Γαζέλα. Ένα παιδί αρρώστησε. Όχι πανικός, έρχομαι αμέσως. Ποιο παιδάκι έχει πρόβλημα? Με έχει πιάσει βήχας. Μάλιστα. Αυτός ο βήχας σε γαργαλάει ή είναι στο στήθος σου? Δεν ξέρω, αλλά κάνει κάπως έτσι. Και πότε άρχισες να βήχεις? Όταν άρχισε να τραγουδάει μαντάμ Γαζέλα. Δεν είναι σοβαρό, αλλά ο βήχας του Πέντρο ίσως να είναι κολλητικός. Τι πάει να πει κολλητικός? Όταν κάποιος βήχει, καμιά φορά αρχίζουν να βήχουν και οι άλλοι γύρω του. Θα πάρω φάρμακο. Μόνο μια κουταλίτσα. Δυστυχώς δεν έχει ωραία γεύση. Μυρίζει σαν παλιά μπότα με μαρμελάδα. Ευχαριστώ δόκτορα Καφέ Αρκούδε. Αντίο. Γεια σας. Το φαντάστηκα. Ο βήχας του Πέντρο είναι κολλητικός. Ο Ντάνης Σκυλάκης και η Σούζη Προβατίνα κόλλησαν το βήχα του Πέντρο. Για άνοιξε καλά. Μυρίζει σαν χαλί με γεύση γιαούρτι. Μυρίζει λουλούδια. Μπράβο σας που πήρατε το φάρμακό σας χωρίς γκρίνια. Εσείς δεν αρρωσταίνετε ποτέ, δόκτορα Καφέ Αρκούδε? Όχι Πέπα, εγώ ποτέ. Γιατί εγώ τρώω ένα μήλο την ημέρα. Αντίο. Γεια σας. Τα παιδιά σχόλασαν και οι γονείς τους είναι εδώ για να τα πάνε στο σπίτι. Μαμά, μπαμπά, με έχει πιάσει βήχας. Ο δόκτωρ Καφέ Αρκούδος ήρθε και μας είδε. Μας έδωσε ένα φρικτό φάρμακο. Μαντάμ Γαζέλα, θα μας πείτε το τραγούδι σας τώρα? Φυσικά Πέπα. Η πόλη είχε ένα πόνι που... Όλοι οι μεγάλοι κόλλησαν το βήχα του Πέντρο. Δόκτωρ Καφέ Αρκούδος εδώ. Εδώ Πέπα το Γουρουνάκι. Όλοι οι μεγάλοι αρρώστησαν. Μην ανησυχείς Πέπα, έρχομαι αμέσως. Γεια σε όλους. Κολλήσαμε το βήχα του Πέντρο, έτσι? Κατάλαβα. Σταθείτε όλοι στην ουρά και ανοίξτε καλά. Είναι σαν κρέμα με γεύση βρώμικης κάλτσας. Σας ευχαριστώ που μας φροντίζετε, δόκτωρα Καφέ Αρκούδε. Εσάς, ποιος σας προσέχει όταν αρρωσταίνετε? Κανείς δεν με προσέχει γιατί δεν αρρωσταίνω ποτέ. Ο δόκτωρ Καφέ Αρκούδος κόλλησε το βήχα του Πέντρο. Μην ανησυχείτε. Αντίο. Ο καημένος ο δόκτωρ Καφέ Αρκούδος είναι άρρωστος και δεν έχει κανέναν να τον κοιτάξει. Ποιος να είναι άρα είναι? Γεια σας. Ήρθαμε να σας φροντίσουμε. Σας έφερα φρούτα. Και μαξιλάρια. Και να το φάρμακό σας. Μυρίζει σαν γιαούρτι με κρέμα βανίλιας και βρώμικες κάλτσες. Ακούστε ένα τραγούδι για να νιώσετε καλύτερα. Let's party, everybody, with 6